Άσχημα πάνω για άλλα. Αχα. Πού πάει? Δεν ξέρω. Το έκοψε εκεί δε. Χαμάβαμε πυρούγι. Είστε μαλάκες δε. Ρε μαλάκα, εγώ το κατάλαβα. Και εγώ κάπως μου φαινόταν όταν το είδα. Μου φαινόταν κάπως περίεργο. Εγώ το είδα την πρώτη στιγμή, το κατάλαβα. Κόβεις με, κόβεις. Και κόβεις, Να παραγγείλει πριγμόν. παραλύσεις. Θα του στρίψει και αυτό. Πρέπει να του πέσει. Τι νόμιζε. Έγινε κινηθεί η ρόδα. Είπες εγώ δεν τα δείχνω. Κοίτα ρε μαλάκα, ένα λεπτό σούζα και συνεχίζει ο πούστης. Πόσο είναι? Ένα λεπτό. Δηλαδή τα 2 χιλιόμετρα σούσα πόσα λεπτά είναι? Δεν ξέρω. 5 εσύ. 5 λεπτά. Ναι, μαλάκα. Σου έχεις να το κάνει παραπάνω. Εντάξει, μπορεί να βγάλει τώρα. Στάκ! Έλα ρε.